Στο τέλος του προηγούμενου επεισοδίου σας είπα ότι λίγο πιο πάνω με περίμενε κάτι που έμοιαζε σαν να έχει παγώσει στο χρόνο. Αποφάσισα να ακολουθήσω αυτό το μονοπάτι. Δεν περίμενα να συναντήσω έναν παλιό οικισμό με μισογκρεμισμένα πέτρινα σπίτια και μέσα έχουν τοποθετηθεί ομοιώματα ανθρώπων. Ανάμεσα στα ερειπωμένα σπίτια η φύση συνεχίζει να ζει. Σταμάτησα για μια τελευταία φορά στη βρύση Λάλα, όπου το νερό της όλο το χρόνο έχει την ίδια θερμοκρασία, περίπου στους 10 βαθμούς Κελσίου, και έχει ως αποτέλεσμα το καλοκαίρι να είναι παγωμένο και το χειμώνα να δίνει την αίσθηση του ζεστού. Το ίδιο συμβαίνει και με τον αέρα που βγαίνει από μία τρύπα πάνω στο βουνό. Μικρά μυστικά που τα γνωρίζουν οι κάτοικοι εδώ και δεκαετίες. Μάλιστα, για να είναι πάντα καθαρό το σημείο που βγαίνει το νερό, έχουν βάλει ένα φύλλο με μία πέτρα για να λειτουργεί ως φίλτρο. Και έτσι άφησα τη Δαφνούλα. Τελικά οι πιο εντυπωσιακές ιστορίες βρίσκονται δίπλα μας, αρκεί να τις ανακαλύψουμε.